Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα εδώ με 3 δελτία Scratch. Είναι το νέο παιχνίδι Χρυσές Λίρες. Σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να βρούμε δύο ίδιους αριθμούς στην ίδια σειρά για να κερδίσουμε το αντίστοιχο ποσό, ή να βρούμε τη λίρα και να διπλασιάσουμε το ποσό, ή τη χρυσή πλάκα και να κερδίσουμε 100 ευρώ άμεσα. Είναι 3 δελτία 3 ευρώ, 3-3-9. Έχει 12 σειρές, 12 ευκαιρίες για να κερδίσεις. Ελάτε να ταξίσουμε παρέα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το πρώτο. Για να δούμε και πώς παίζεται. 10, 29, 20, 37, 27, 2, 9, 15, 4, 13, 7, 5, 6, 26, 39, 1, 38, 21, 31, 22, 25, 3 και τελευταία σειρά 23, 32. Δεν κερδίζει τίποτα το πρώτο Scratch. Πάμε στο επόμενο. 7, 28, 3, 18, 16, 1, 31, 19, 34, 5, 15, 12, 11, 23, 21, 39, 32, 33, 20, 29, 4, 38, 2, 6. Δεν κερδίζει τίποτα το δεύτερο. Πάμε στο τρίτο και τελευταίο. 6, 2, 3, 28, 33, 5, 7, 27, 36, 15, 32, 1, 26, 4, 12, 11, 21, 10, 38, 14, 19, 24, 17, 22. Λοιπόν, δεν κερδίσαμε τίποτα. Έσπασε το σερί με τις νίκες. Ας χάσουμε και εμείς μια φορά, δεν γίνεται πάντα να κερδίζουμε. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο βιντεάκι, ξέρετε, γεια σας!